Γεια σας, ονομάζομαι Σπήλιος Πέτρος, είμαι ο υπεύθυνος της επιχείρησης Σπήλιος. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα μηχάνημα έλξης και καθέλξης σκαφών, χρήσιμο πιστεύω για κάθε επιχειρηματία που διαθέτει πάρκινγκ σκαφών. Το μηχάνημα αυτό το κατασκευάζουμε εδώ και 15 χρόνια. Είναι μια μετατροπή που ξεκινήσαμε εμείς. Μετατρέπουμε ένα μηχάνημα, τη βαμβακοσυλλεκτική μηχανή, σε ένα μηχάνημα πάρα πολύ χρήσιμο, πιστεύω, για ιδιοκτήτες πάρκινγκ σκαφών. Αξίζει τον κόπο να το παρακολουθήσετε. Το μηχάνημα εδώ βρίσκεται ένα βήμα πριν από την τελική του μορφή προς παράδοση. Μένει μόνο να προσαρμοστεί στο ευρύτερο μέρος, το πλαίσιο, με τη σκάλα και το γλόμπο, που θα κουμπώνουν τα τρέιλερ, το βάψιμο και κάποιες άλλες λεπτομέρειες. Είναι προστατευμένο με καλύματα στα πλαϊνά του μέρη και από πάνω, για προστασία από τις καιρικές συνθήκες αλλά και για ασφάλεια. Το ρεζερβουάρ του είναι χωρητικότητας 200 λίτρων. Εδώ βλέπουμε το δοχείο υδραυλικού λαδιού. Ο κινητήρας του αποδίδει 117 ύπους. Το μεγάλο του πλεονέκτημα είναι ότι διαθέτει για τη μετάδοση κίνησης αντλίας υδροστατικού, που με την υψηλή πίεση που αποδίδει τη μετατρέπει σε κίνηση το μοτέρ υδροστατικού και τη μεταδίδει απευθείας στο σασμάν. Με αυτή την τεχνολογία καταργείται ο συμπλέκτης και το δίσκο πλατό, που ως γνωστόν είναι προβληματικά στις βλάβες αλλά και στο χειρισμό. Το κυβότιο ταχυτήτων διαθέτει 4 επιλογές ταχυτήτων που καλύπτουν όλες τις ανάγκες, από την πιο απαιτητική έλξη μέχρι και πορεία 25 χιλιόμετρων ανά ώρα. Όλα τα μηχανικά του μέρη έχουν απόσταση από το έδαφος 85 εκατοστά και πάνω, που τα προφυλάσσει από το νερό. Η καμπίνα του είναι σύγχρονη, με καλοριφέρ και φίλτρο. Είναι ασφαλής και άνετη. Το κάθισμα είναι πολυτέλεια και το τιμόνι της υδραυλικό και πανάλαφρο. Παίρνει μπρος και σβήνει με το διακόπτη. Διαθέτει καντράν οργάνων για θερμοκρασία νερού, πίεση λαδιού, μπαταρία, θερμοκρασία λαδιού και υποπίεση αέρα κινητήρα. Το πλαίσιο με το γλόμπο ανεβοκατεβαίνει με ένα λευγέ που το μετακινείς προς πίσω. Το γκάζι είναι στο χέρι. Με τα πόδια το μόνο που κάνεις είναι τα φρένα, αν χρειαστεί. Και τέλος και σημαντικότερο, η αυξομοίωση, που με αυτόν το λευγέ πάει μπρος, πίσω και σταματάει, αυξομειώνοντας την ταχύτητά του κατά επιλογή. Οπότε με ένα χέρι στο τιμόνι και ένα στην αυξομοίωση, το μηχάνημα οδηγείται. Εδώ είναι το πάνω μέρος του μηχανήματος και ένα πανοραμικό πλάνο από την επιχείρησή μας. Μοναδικά ευέλικτο μηχάνημα που έχει τη δυνατότητα να περιστρέφεται επί τόπου.